έχει περάσει και η λογαρίζα είναι πολύ σύντομη. Αλλά είμαι τόσο σοφαρισμένη με όσα ακούω, γιατί δεν σας κρύβω ότι πριν από 30-40 χρόνια ήμουν πρόεδρος στην Εθνική Επιτροπή Διατροφικής Πολιτικής στην Ελλάδα. Και αυτά είναι γραμμένα που σας λέω, γιατί είχα υπογράψει. Και έλεγα ότι η Ελλάδα πρέπει να σταματήσει να τρώει το κόκκινο κρέας για πολλούς λόγους και πρέπει να τρώμε απρόψαρα και πρέπει να δούμε με καλό μάτι την ανάπτυξη της ιδιοκαλλιέργειας. Αυτά τα έγραφα πριν από 30 χρόνια και το πίστευα. Και εμείς από πλευράς διατροφής λέμε ότι εντάξει, συμπληρώνετε τις πρωτεΐνες σας με ψάρι. Δεν εννοούσαμε να φτάσουμε σε αυτό το οποίο ακούσαμε σήμερα. Και το οποίο πέραν όλων των άλλων, κύριε Δήμαρχε, δεν ξέρω αν υπάρχει, ανέπτυξε ο κ. Διαμαντούρος το πρωί ότι υπάρχει, ήταν και επίτροπος διευθυντής, δεν ξέρω, για τον πολίτη, των δικαιωμάτων του πολίτη, συνήγορος του πολίτη. Δεν μπορεί δηλαδή οι πολίτες να πάνε να πούνε το δικαίωμά τους και να ζητήσουν από τον συνήγορο του πολίτη. Πρέπει να τρέχουν πάντα σε υπουργεία, στους διάφορους οργανισμούς και να καταγγέλνουν. Ο απλός πολίτης δεν μπορεί να διεκδικήσει ένα δικαίωμα. Όταν υπάρχουν επιστημονικά δεδομένα, δεν ξέρω, αναρωτιέμαι. Διότι, όπως σας είπα και στην εισαγωγή μου το πρωί, ο σκοπός που ξεκινήσαμε όλη αυτή τη δραστηριότητα μαζί με το Harvard Faculty ήταν ότι λέμε και πολύ λίγα γίνονται από αυτά τα οποία αποδεικνύει, βασιζόμενοι σε επιστημονικά δεδομένα. Και είπαμε ότι πρέπει να κάνουμε κάτι from science to policy. Αυτά τα οποία λέει η επιστήμη, να δούμε μέχρι ποιο σημείο θα μπορούσαν να πραγματοποιηθούν. Και φυσικά το όνειρό μου ήταν, εμείς είχαμε και σε πολλά διάφορα υπουργεία και αρμοδίους να έρθουν σήμερα. Οπότε πραγματικά με καλή πίστη και καλή διάθεση, να πούμε η επιστήμη λέει αυτά, εσείς τι λέτε, γιατί τα κάνετε αυτά, πώς θα πάρετε πίσω αυτές τις αποφάσεις. Καλά, αυτό είναι λιγάκι πάντοτε ήμουν ο εθεροβάμων, αλλά θέλω να σας πω ότι εξακολουθώ να προσπαθώ, γιατί 40 χρόνια πριν ήταν ακόμα με τις ελιές στην Ελλάδα και προσπαθούσαν με την πολύ μεγάλη διαφήμιση να περάσουν τα σκορέλια για τις μαργαρίνες. Τότε είμαστε πολύ αδύναμοι και δεν το φανταζόμουν ποτέ ότι θα μπορούσαμε να ξαναπιάσουμε άκρη με το ελαιόλαδο. Και ήταν ο κόσμος, ο Κοσμάκης. Έχω πάει σε όλα τα σχολεία, σε όλες τις μικρές πόλεις. Πάνω από 1000 διαλέξεις εκείνα τα χρόνια έχω κάνει, από τα δεδομένα. Και έλεγα τρώτε ελαιόλαδο, μην αφήνετε. Ναι, και αυτό πέρασε από τον κόσμο. Ήταν κέρδος του χρόνου, έτσι, του κόσμου. Έτσι πιστεύω ότι ο κόσμος καταλαβαίνει, ο κόσμος ανταποκρίνεται και μην τον υποτιμούμε. Δεν ξέρω με ποιους τρόπους μπορούμε να βρούμε άκρη, γιατί τα θέματα είναι πάρα πολλά. Τέλος πάντων, για να μην μακρυλογώ, ελπίζω ότι κάτι μπορεί να γίνει, δεν ξέρω το πώς. Γι' αυτό θέλω τη βοήθειά σας και τις απόψεις σας. Εμείς εκείνο το οποίο σκεφτήκαμε είναι να κάνουμε αυτό το Delphi School, στο οποίο ακριβώς θα μας δοθεί μια ευκαιρία να συνομιλήσουμε με αυτούς που παίρνουν αποφάσεις. Και να πούμε, βέβαια, αυτά λέει η επιστήμη. Εντάξει, καταλαβαίνουμε ότι υπάρχουν περιθώρια, ότι πρέπει να κάνουμε και εμείς πίσω, να μην είμαστε τόσο απαιτητικοί, αλλά παρά έχει γίνει το κακό. Καταστρέφουμε τον τόπο μας, καταστρέφουμε την υγεία μας, καταστρέφουμε το περιβάλλον, καταστρέφουμε τον πολιτισμό μας, καταστρέφουμε αυτό το οποίο είμαστε. Και έτσι ξεκινήσαμε από το Delphi, γιατί πηγαίνουμε κάθε χρόνο και έχουμε γίνει στο Delphi Forum, έχουμε ένα χώρο που μπορούμε να μιλάμε. Και πέρυσι το 2024 είπαμε να ξεκινήσουμε ένα σχολείο, στο οποίο ακριβώς θα περιγράφουμε το πρόβλημα, θα προσπαθούμε να προτείνουμε λύσεις και θα καλούμε και εκείνους που παίρνουν αποφάσεις για τις λύσεις να μας πούνε αν γίνονται ή δεν γίνονται, γιατί δεν γίνονται. Και έτσι το δουλέψαμε όλο τον χρόνο πέρσι, μαζί με τους συναδέλφους μου, και φτάσαμε φέτος το 2025, πριν από 15-20 μέρες, έχουμε κάνει μια προετοιμασία και είπαμε, ναι, εντάξει, στο πλαίσιο αυτής της συνεργασίας
πρέπει να προχωρήσουν σε μια δράση συλλογική και διατομεακή, όπως ανέφερε το πρωί ο κ. Διαμαντούρος, που είναι κοινωνικός επιστήμονας και εγώ τις θετικές επιστήμες και η άρνευση από άλλους τομείς, ότι όλοι πρέπει να καταθέσουμε απόψεις και γνώσεις και επιστημονικά δεδομένα και πολιτικές θέσεις επίσης. Και όταν λέμε ανάπτυξη, τι εννοούμε ανάπτυξη? Μόνο λεφτά. Τέλος πάντων, και επιστημονικά δεδομένα, κυρίως εστιάζονται στην υγεία, γιατί το κέντρο του οποίου συντονίζω είναι κέντρο δημόσιας υγείας για την έρευνα και την εκπαίδευση, και τα συστήματα τροφίμων. Όταν λέμε συστήματα τροφίμων, είναι η διαφοροποίηση. Δεν εννοούμε μόνο στο τι τρώμε. Νομίζουμε το πώς παράγεται αυτή η τροφή, πώς επεξεργάζεται. Εδώ υπάρχει ολόκληρη επιστημονική προσέγγιση για τα επεξεργασμένα τρόφιμα. Σε ποιο επίπεδο πρέπει να είναι ένα τρόφιμο επεξεργασμένο, τόσο όσον αφορά την υγεία όσο και το περιβάλλον. Τώρα, τα συστήματα τροφίμων επηρεάζουν την υγεία με πολλούς τρόπους. Προηγουμένως ανέφερε ο κ. Κουτράκης και υπενήσεται το τι σημαίνει στον Αμαζόνιο. Κόβουμε τα δάση στον Αμαζόνιο για να αναπτύξουμε σόγια, για να κάνουμε ζωοτροφή, για να πάρει η Αργεντινή και η Βραζιλία να κάνει να εκτρέψει πολλά ζώα και μετά να τα εισάγουμε εμείς και να αγοράζουμε εμείς το κόκκινο κρέας από την Νότια Αμερική, από την Βόρεια Ευρώπη. Και να ξεχνάμε τα αφρόψαρά μας και αντιθέτως να εστιάζουμε σε ηχθειοκαλλιέργειες αυτού του τύπου, των οποίων περιέγραψε προηγουμένως ο κ. Κουσανίδης. Λοιπόν, και φυσικά αυτή η κλιματική αλλαγή επηρεάζει βασικά, διότι ο τρόπος παραγωγής τροφίμων και διάθεσης τροφίμων και επεξεργασίας έχει άμεση σχέση με το περιβάλλον, αφενός διότι χρησιμοποιεί περισσότερη γη, περισσότερο νερό και πλέον εκπέμπει πολύ διοξείδιο του άνθρακο σε τέτοιο επίπεδο που να λένε ότι τα συστήματα διατροφής είναι υπεύθυνα για το 30% του διοξειδίου του άνθρακος το οποίο υπάρχει. Και επιπλέον θέλω να σας θυμίσω ότι πέρσι ήταν μια πολύ μεγάλη χαρά για όλους όσους εμείς αγωνιζόμαστε για το περιβάλλον, γιατί στην συνάντηση στο Ντουμπάι σε 134 κράτη έγινε από πάντα 134 κράτη από τους αρχηγούς των κρατών και των κυβερνήσεων υπέγραψαν και είπαν ότι επιβεβαιώνουν ότι η γεωργία και τα συστήματα διατροφής, πώς παράγεται, πώς επεξεργάζεται και πώς καταναλώνεται ένα τρόφιμο και τα τρία μαζί, πρέπει να προσαρμοστούν και να μετασχηματιστούν επειγόντως, προκειμένου να ανταποκριθούν στις ανάγκες της αλλαγής του κλίματος. Γιατί σας είπα πώς επηρεάζουν. Ναι. Λοιπόν, τώρα οι υπεύθυνοι, όπως είπαμε, για τη χάραξη της πολιτικής παίρνουν κρίσιμες αποφάσεις. Και ενίοτε δεν είναι ειδικοί και υπάρχει και άφθονη παραπληροφόρηση. Και παίρνουν αποφάσεις σαν αυτές που σας ακούσαμε πριν. Και εμείς λέμε, ελάτε να κουβεντιάσουμε. Ελάτε να μας πείτε το γιατί. Και εμείς ως πολίτες πρέπει να αντιδράσουμε. Και να πούμε, θέλουμε να μας εξηγήσετε. Γιατί πράττετε έτσι και όχι αλλιώς. Να μας πείσετε. Δεν λέμε να κατεβούμε στα πεζοδρόμια, δεν λέμε να βάλουμε φωνές. Λέμε χρόνια τώρα, διακριτικά και γενικά, ελάτε να μας πείτε πώς σκέφτεστε. Λοιπόν, αυτό ήταν και το κεντρικό σημείο του προηγούμενο το πήδηξα. Και έτσι είπαμε ότι πρέπει να απευθυνθούμε όχι όπως σήμερα στο ευρύτερο κοινό, αλλά πρέπει να απευθυνθούμε σε αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις και να προσφέρουμε μια εκπαίδευση σε θέματα κοινού ενδιαφέροντος, πέραν από την κατανόηση και την ευαισθητοποίηση. Σήμερα μπορεί να πούμε ότι μιλάμε κυρίως για την κατανόηση και την ευαισθητοποίηση σε ορισμένα θέματα. Πρέπει να τους λέμε ότι τι θα πρέπει να γίνει, να μας πούνε γιατί δεν μπορεί να γίνει και να αναπτύξουν ικανότητες για την εφαρμογή και δράση στην πολιτική. Και έτσι η επιλογή των ανθρώπων αυτών, αφενός θα πρέπει, σας μιλάω σχηματικά γιατί ακόμα, δηλαδή όπως το σκεφτόμαστε περίπου, για να το μοιραστώ και μαζί σας,
θα πρέπει και να τίθεται ερωτήματα από εκείνους, να τίθεται ερωτήματα και από εμάς και επιπλέον να δούμε ποιοι είναι οι ενδιαφερόμενοι, αυτοί οι οποίοι θέλουν να το παρακολουθήσουν, με αυτή την έννοια. Με την έννοια όχι πέραν της ευαισθητοποίησης και της κατανόησης, πέραν του μπλα μπλα δηλαδή, αλλά επί της ουσίας. Και λέμε, ποιοι είναι αυτοί, είναι υπεύθυνοι χάραξης πολιτικής, ανώτατα στελέχη στη βιομηχανία, ανώτατα στελέχη στο catering, σημαντικότατα. Άπειρα να σας πω ότι εξόδους που μπορεί να γίνουν και μπορούν να βοηθήσουν. Αυτοί που ορίζουν τους κανόνες σε ένα τομέα, οι επηρεαστές, influencer, που είναι προηγουμένως, στρατηγικοί ηγέτες, το επόμενο. Αυτοί θα μπορούσαν να είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θα μπορούσαν να παρακολουθήσουν το Delphi School. Λοιπόν, αυτό το είπαμε ότι τα συστήματα διατροφής είναι μεν επηρεάζουν την υγεία άμεσα, τα ξέρουμε αυτά, αλλά και έμεσα μέσω του περιβάλλοντος, με τον τρόπο από τον οποίο σας ανέφερα πριν. Λοιπόν, πολύ σύντομα θα αναφερθώ και πριν, δεν ξέρω, γρήγορα είναι περιορισμένο, ότι το 2019 δημοσιεύτηκε στο Lancet μια εργασία η οποία είναι πλέον κλασική, γιατί μέχρι και πρόσφατα έχουμε βγει και καινούργιες εκδόσεις με πρόσθετα στοιχεία, αλλά η οποία αφορούσε πώς θα μπορέσει να εξασφαλιστεί η τροφή του πλανήτη, αλλά να είναι μια βιώσιμη διατροφή και μια διατροφή υγιεινή. Εκεί, για να μην σας απολυλογώ, και το γράφουν και σαφώς μέσα, ανέπτυξαν μια παγκόσμια δίαιτα, την οποία λένε πλανητική δίαιτα, η οποία είναι πάρα πολύ κοντά στη μεσογειακή διατροφή και το αναφέρουν και μέσα στο κείμενό τους. Και έχουν βγει και πολλές σχετικές εγκατσίες από το θέμα. Λοιπόν, σε αυτό το περιοδικό το Lancet αναφέρεται σαφώς, είναι ακριβώς απέσπασμα από ό,τι γράφεται για τη μεσογειακή διατροφή, ότι είναι μια διατροφή η οποία αυξάνει τη μακροζωία, βελτιώνει την ποιότητα ζωής και είναι οικολογικά βιώσιμη και φιλική προς το περιβάλλον. Αυτά το γράφει αυτό στο Lancet. Τώρα, η μεσογειακή διατροφή στην Ελλάδα πια ως επίσημη πολιτική δεν νομίζω να μπορεί να ακούγεται. Παρόλο που εμείς το πρώτο είχαμε πάρει την πυραμίδα που είδατε πριν το 1999. Ήταν η πρώτη χώρα η οποία κυκλοφόρησε και την είχε υιοθετήσει και το Υπουργείο Υγείας και το Υπουργείο Παιδείας και το Υπουργείο Γεωργίας, τότε Αγροτικής Ανάπτυξης τώρα. Εντάξει. Τώρα, το θέμα είναι, και θέλω μόνο ανοιχτικά να σας πω, γιατί έχουν γίνει, για να δείτε πόσο πολύ, βλέπετε το κόκκινο κρέας, πόσο πολύ επηρεάζει το διοξείδιο του θερμοκηπίου και πόσο πολύ, το κίτρινο είναι πόσο πολύ χρησιμοποιεί η γη. Δηλαδή, όταν τρώμε ζωικά τρόφιμα, πόσο πολύ επιβαρύνει το περιβάλλον, τόσο από πλευράς χρήσεως γης, όσο και από πλευράς παραγωγής διοξειδίου του άνθρακος. Μάλιστα, χρησιμοποιώντας αυτή τη διατροφή, την πλανητική, η οποία είναι πολύ κοντά στην μεσογειακή διατροφή, είναι μια φυτική διατροφή στην ουσία, είναι αυτό το οποίο πολύ ωραία κάποιος είπε, τρώω τοπικά, παράγω τοπικά και τρώω, παράγω και καταναλώνω τοπικά. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα τεράστιο, σχετικά με το περιβάλλον. Και βρήκανε ότι εάν εφαρμοζόταν αυτή η διατροφή, στην Ελλάδα θα είχαμε γλιτώσει 20.000 κατέτος θανάτους. Επίσης, αυτή η πλανητική διατροφή, τη λένε πλανητική πλέον γιατί σου λένε ότι μπορεί να πάρεις πάρα πολλά μαθήματα από τη μεσογειακή διατροφή και να την εφαρμόσεις σε άλλα μέρη του κόσμου, όπως στην Νότια Αμερική ή στην Αφρική. Σημειωτένω ότι εμείς στο Delphi School ήδη έχουμε κάνει συνεννοήσεις με το Las Palmas University και με ανθρώπους οι οποίοι έχουν influencer, ας πούμε, στην Νότια Αμερική και στην Αφρική, ούτως ώστε να μπορέσουμε το Delphi School να επεκταθεί με όλο το σχετικό, να επαναληφθεί σαν μοντέλο
και στις χώρες της Αφρικής και της Νότιας Αμερικής. Και ήδη είχαμε στους αδελφούς, είχαμε μια κυρία η οποία ηγείται ενός μεγάλου προγράμματος στην Νότια Αμερική, μας μίλησε στο συνέδριο των εθνών. Το επόμενο. Κλείνοντας, θέλω να σας θυμίσω ότι πέραν όλων των εργασιών, το οποίο είναι πλέον αποδεδειγμένο ότι η μεσογειακή διατροφή είναι μια βιώσιμη και υγιεινή διατροφή, είναι ότι έχει για 8η συνεχή χρονιά από το United States News and World Report, το οποίο είναι από τα πιο φερέγγια, στις πιο φερέγγιες διεθνές δημοσκοπήσεις, κρίνεται όχι μόνο ως μια υγιεινή διατροφή, αλλά ως μια γεννόσιμη διατροφή. Γιατί κλείνοντας, θέλω να πω ότι η διατροφή στο κάτω-κάτω της ζωγραφής είναι και μια χαρά, είναι και μια ευχαρίστηση και δεν είναι μόνο μια καταμέτρηση θερμίδων και ένα φιλικό προς το περιβάλλον τρόπο της ζωής. Δεν θέλω να πάρει. Ναι, και κλείνοντας, ότι το Delphi School είναι, σκοπεύουμε του χρόνου να έχουμε μαζί με τον κύριο το Κουτράκη, εδώ και άλλους συναδέλφους από την Βοστόνη και εδώ και από την Ελλάδα φυσικά, το πρώτο Delphi School, το οποίο θα είναι από την επιστημονική μαρτυρία στο πολιτικό σχεδιασμό και οι αποφάσεις θα θέλουμε να είναι βασισμένες σε δεδομένα υγείας και σε δεδομένα πολιτισμικά, περιβαλλοντικά και οικονομικά, για να είμαστε ρεαλιστές. Τέλειωσα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια ερώτηση, κάποιο για να κλείσουμε τη συζήτηση με συζήτηση. Παρακαλώ. Γιαννούλου, κύριε Τρικοπούλου, δικηγόρος. Συμφωνώ και εγώ απόλυτα με το φυσικά το ζήτημα της μεσογειακής διατροφής. Υπάρχει ένα ερώτημα βέβαια. Ως νοικοκυρά, που θέλω να εφαρμόσω στο δυνατόν τη μεσογειακή διατροφή που προβλέπει τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα όσπρια, διαπιστώνω ότι η τιμή των όσπριων είναι περίπου ίσα με την τιμή του χοιρινού κρέατος. Ίσια. Αυτή τη στιγμή οι φαγές, αν πάτε τις πάρετε από τη βιολογική λαϊκή για παράδειγμα, κάνουν 5 με 6 ή 7 ευρώ το κιλό. Το χοιρινό κρέας έχει την ίδια τιμή. Οπότε, πολύ φοβάμαι ότι η μεσογειακή διατροφή έχει αρχίσει και γίνεται αδύνατο να την παρακολουθήσεις για λόγους οικονομικούς. Και νομίζω ότι αυτό είναι το ίδιο βέβαια που πρέπει να πούμε για την τιμή του μεσογειακού του λαδιού σε σχέση με τα σπορέλα, τα ηλιέλα κτλ. Με αποτέλεσμα, ενώ παλιά συζητάγαμε και λέγαμε ότι οι φτωχοί τρέφονται με όσπρια, ας πούμε, και είχαν πιθανότατα καλύτερη υγεία για αυτόν τον λόγο, βλέπουμε τώρα ότι οι φτωχοί αναγκαστικά τρέφονται με επεξεργασμένες τροφές και ανθυγιεινές, γιατί δεν μπορούν να διαθέσουν τα χρήματα που απαιτούνται για να έχουν μια σωστή διατροφή. Αυτό πώς μπορεί να αντιμετωπίσει κάτι τέτοιο? Έχετε απόλυτο δίκιο ότι ορισμένα τρόφιμα είναι περισσότερο ακριβά. Χρόνια συζητείται στην Ευρώπη και η Ιρανία το έχει εφαρμόσει και μερικές άλλες χώρες, το Μεξικό πολύ επιτυχώς. Η φορολόγηση ορισμένων τροφίμων και η ελάφρυνση ορισμένων υγιεινών τροφίμων όσον αφορά την τιμή. Από την άλλη μεριά, και αυτό είναι μια καλή ιδέα, γιατί το έχουν κάνει στο εξωτερικό και έχουν δείξει, τουλάχιστον στην Αμερική, ότι η μεσογειακή διατροφή είναι φθηνότερη από μια διατροφή η οποία είναι βασισμένη σε ζωικά τρόφιμα. Είναι μια ευκαιρία να δούμε κι εμείς πραγματικά αυτό το οποίο λέτε με τις σημερινές τιμές πλέον των οσπρίων και των φρούτων και των λαχανικών, σε σύγκριση με τις τιμές του χοιρινού κρέατος ή και της κοτόπου, το ζωικά τρόφιμα, να δούμε ποιο είναι το κόστος. Ναι, έχετε σε αυτό το σημείο δίκιο. Αλλά και θα πρέπει όμως να το τεκμηριώσουμε και σας λέω από ό,τι έχω διαβάσει, υπήρχε κάποιος Τρενόφσκι στην Αμερική καθηγητής, ο οποίος ήταν διάφορες εργασίες γύρω από αυτό το θέμα πριν από αρκετά χρόνια.
συντηρούντας τη μεσογειακή διατροφή το κόσμος. Και μετά μπορούσα και μερικοί άλλοι συνάδελφοι. Στην Ελλάδα δεν γνωρίζω να έχει γίνει κάτι ανάλογο, αρνήθηκαν να το κάνουν. Και ευχαριστώ πολύ που επισημάνετε το θέμα, γιατί μπορεί πραγματικά να είναι ένα πρόβλημα. Παρά τα αυτά, νομίζω ότι από ό,τι βλέπω τις τιμές από διάφορες chips και κάτι μπισκοτάκια γεμιστά και κάτι δίθεν, ότι είναι πολύ, όταν θα πάει στη λαϊκή αγορά, μπορεί να πάρει στεράκι γάβρο με 5 ευρώ, 4 ευρώ το κιλό, το κάνω και ψωνίζω εγώ στη λαϊκή αγορά κάθε Σάββατο. Και μπορεί να πάρει τούτα και άμα πάει στα κτημάτια σας 12 η ώρα το μεσημέρι, χαμηλώνουν τις τιμές και τα παίρνεις την περασμένη εβδομάδα με 1 ευρώ κοτοκάλια, πολύ καλά ζουμερά. Δηλαδή, και βέβαια για τα όσπρια που λέτε, και δεν βρεις και ωραία όσπρια, δεν βρεις καλή φακή, δεν βρεις πρασίνη φακή, ούτε πράσινο, το ξέρω το θέμα. Είναι κάτι που ευχαριστώ που το επισημάνετε, αλλά νομίζω ότι μπορεί παλεύοντας το να πάμε μεσογειακά, αν βρούμε ορισμένους δρόμους, όπως σας είπα, μέσω της λαϊκής λογαριασμού. Παρακαλώ, και να κλείσουμε με αυτή την ερώτηση. Κώστας Κορμάς, από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Ευχαριστώ πολύ την κυρία Τρεχοπούλου για όλα όσα μας είπατε τώρα. Θα μείνω σε αυτό που είπατε, ρωτήστε μας. Και θέλω να πω ότι τα ελληνικά πανεπιστήμια και τα ερευνητικά κέντρα έχουν ακόμη το πλεονέκτημα ότι είναι δημόσια και είναι ανοιχτά. Θα θέλαμε πάρα πολύ να έρχονται πολίτες, δημοσιογράφοι, πολιτικοί και να μας ρωτάνε κατευθείαν. Συμβαίνει ή δεν συμβαίνει στον βαθμό που θα θέλαμε. Και ένα δεύτερο, ότι ένας επιπλέον διάβλος επικοινωνίας μεταξύ της hardcore επιστήμης και της μετάφρασης, αν θέλετε, της επιστήμης στο πλατύτερο κοινό ή στους πολιτικούς, είναι οι επιστημονικές εταιρείες. Υπάρχουν πάρα πολλές επιστημονικές εταιρείες, πολύ εξειδικευμένες, εθνικές, διεθνείς, έχουμε πολλά παραδείγματα που μπορούμε να αναφέρουμε, αν θέλετε, οι οποίες ανά μέρος αυτής της δουλειάς που κάνουν είναι και αυτό. Να μεταφράσουν τα επιστημονικά αποτελέσματα σε μια γλώσσα πιο λιανή. Τους λέμε, τις αναφέρουμε σήμερα σαν επιστημονικές εταιρείες, αλλά στην ουσία είναι επιστημονικές κοινότητες. Και αυτό που κάνει μια κοινότητα είναι ότι υπάρχουν αλληλεπιδράσεις των μελών τους. Αλλά παραμένουν επιστημονικές. Ένας πολύ καλός τρόπος λοιπόν είναι, αυτό αναφέρεται και σε εσάς και εσύ κατάλληλα στο δημοσιογραφικό κόσμο, μπορείτε να απευθύνεστε άνετα σε οποιαδήποτε επιστημονική εταιρεία υπάρχει και εκτός Ελλάδας, όχι αναγκαστικά στην Ελλάδα μόνο, και πάρα πολλά θέματα. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ.